Παιδιά, τι κάνετε? Σήμερα έχουμε ένα κλασικό βίντεο. Αυτό το βίντεο είναι ότι θα ξεκινήσουμε πρώτα με τα βασικά. Μπορεί να φτιάξω gaming κανάλι. Μπορεί. Αλλά για το φίλο μου ο Κωνσταντίνος, ο LavaFlix, ώστε να έχουν κάνει εγγραφή, δεν θα φτιάξει δυστυχώς gaming κανάλι. Όμως θα έχει short, δεν ξέρω τι εννοούσε, short με gaming κανάλι. Το είπα. Και αφού εμείς θα φτιάξουμε ένα gaming κανάλι, θέλω να του πω μπράβο του για τις 111 εγγραφές του. Παιδιά, άμα είστε εγγραφεί στο LavaFlix, πατήστε ένα like τώρα. Και αυτό που είναι το gaming κανάλι που θα φτιάξω εγώ, θα είναι στις 14 Αυγούστου. Σε 2 μήνες. Γι' αυτό θέλω να πάτε και σε έναν άλλον φίλο μου που το λένε νομίζω έχει σβήσει το κανάλι του ή δεν το έχει σβήσει. Ωραία, πάτε στο Mutrat με μου τι το ταφ, το αγγλικό R-A-TAF και μετά κάτω παύλα BroGamer. Αυτά. Είναι ένας φίλος μου που είναι ο καλύτερος μου φίλος. Είμαστε 9 χρόνια φίλοι. Και γι' αυτό παρακαλώ θα του πατήσετε εγγραφή. Να ξέρετε, θα φτιάξει gaming κανάλι κι αυτός. Αλλά δυστυχώς άμα δεν πάει αυτό που μου είχε πει και το κρατούσε μυστικό, αλλά είπε θα σας το πω, είπε άμα δεν πάει 20 εγγραφές σαν και εμένα, δεν θα φτιάξει gaming κανάλι. Γι' αυτό σας παρακαλώ, αυτές οι εγγραφές που έχουμε στο Μιχάλης Μακάς Gamer και στο LavaFlix, θα πάτε, θα τα κάνετε όλα στο Mutrat κάτω παύλα ProGamer. Αφού το κάνουμε, αύριο παίζει να ετοιμάσω τα 2 σπάνια γαριδάκια. Παίζει. Και δεν ξέρω πώς θα το πω, αλλά θα παίξω PlayStation σε λιγάκι και τι βαριέμαι. Βασικά τώρα ούτε εγώ δεν ξέρω τι θα κάνω. Και αυτό ήθελα να πω καλό καλοκαίρι. Θα περάσετε ωραία με την οικογένειά σας. Αυτά, δεν έχω εύχομαι να είστε καλά πάντως. Αυτά, δεν έχω να πω κάτι. Απλώς αυτό το βίντεο ήταν ότι θα φτιάξω ένα gaming κανάλι και παίζει ο φίλος μου ο Κωνσταντίνος που είπε ότι δεν θα φτιάξει. Είπε άμα φτάσει τις 700 εγγραφές, πού θα τα καταφέρω καημένος. Εγώ φταίω, συγγνώμη Κωνσταντίνε, γιατί ήταν μυστικό. Τους έλεγες κάτι μυστικά, ψέματα δηλαδή, αλλά είπα θα σας το πω, άμα φτάσει 700 εγγραφές, θα φτιάξει και εκείνος gaming κανάλι. Ωραία, αυτό ήταν το σημερινό βίντεο. Θα περάσετε ωραία, θα πηγαίνετε στις όλες και ό,τι άλλο υπάρχει. Εγώ θα ρίξω ένα πλάκο. Το βίντεο είναι 5 λεπτό. Γεια σας παιδιά.